Καπηλίδη. Από πού προέρχεται το όνομα του συγκροτήματος Nuevo Tango 676? Ήταν ένα κλαμπ στο Buenos Aires που ο Άστορ Πιατσόλα εμφανιζόταν μαζί με διάφορους μουσικούς της jazz και ήταν και η γέννηση του Nuevo Tango, αυτή η μίξη δηλαδή της jazz με το tango και την κλασική μουσική. Ποια είναι τα μέλη του συγκροτήματος 676 Nuevo Tango? Ο Ντάνιελ Τσίσμαν είναι ο ιδρυτής του 676 Nuevo Tango, παίζει βιολί. Και ο γιος του, ο Μίχαελ Τσίσμαν, παίζει μπαντονεόν. Στο πιάνο έχουμε τον Ρίσαρντ Πιτσόρν από το Μονακό. Στο κόντραμπάσο ο Βίνι Χόλτσενκαμπ από τη Γερμανία. Και εγώ παίζω κιθάρα. Στη συναυλία που μας παρακολουθήσατε είχαμε και 4 προσκεκλημένους μουσικούς. Ήταν η Μπάρμπαρα Τσίσμαν στη βιόλα, η Άννα Πάολα Τζακομέλα που έπαιζε τσέλο, η Φραντσίσκα Γκρούττερ έπαιζε βιολί. Και στα τύμπανα είχαμε τον Τομπίας Φρίντλι. Ποια είναι η διαφορά του μπαντονεόν με το ακορντεόν? Βασικά είναι ο ήχος του μπαντονεόν, είναι πιο οξύς και πιο δυνατός και επίσης δεν έχει πλήκτρα, έχει μικρά στρόγγυλα κουμπιά. Το έχει κατασκευάσει Γερμανός, αλλά έχει μια ανορθόδοξη σειρά στις νότες που το κάνει πολύ δύσκολο στην εκμάθηση. Το ευρωπαϊκό κοινό στο Nuevo Tango, το οποίο προέρχεται από την Λατινική Αμερική. Νομίζω ότι εκτός από το εξωτικό στοιχείο που έχει το Nuevo Tango από το ταγκό, είναι τα στοιχεία ιδιαίτερα της κλασικής μουσικής που ελκύουν το ευρωπαϊκό κοινό και η μίξη με τη jazz και το τάγκο.
ξεκίνησε η σχέση σας με τη μουσική? Δεν είχα και πολλές επιλογές. Μεγάλωσα σε μουσική οικογένεια. Τα δύο μου αδέρφια είναι μουσικοί και ζουν στην Αθήνα. Και εγώ έγινα μουσικός. Σε πολύ μικρή ηλικία ήρθα στην Ελβετία να σπουδάσω jazz μουσική, γιατί την αγαπούσα πολύ. Και έχω μείνει μέχρι σήμερα εδώ. Διδάσκω στο Πανεπιστήμιο της Ζηρίχης στο τμήμα jazz και παίζω με διάφορα σχήματα jazz, όπως και φυσικά το Nuevo Tango 676. Εκτός από τη μουσική του Άστορ Πιατσόλα, παίζετε και δικές σας συνθέσεις? Βεβαίως παίζουμε και δικές μας συνθέσεις και τολμώ να πω ότι οι δικές μας συνθέσεις κλείνουν και πιο πολύ στη jazz και θα ήθελα να σας καλέσω να έρθετε στην επόμενη συναυλία να μας ακούσετε.